Τώρα για τις προοπτικές της ασφαλιστικής αγοράς μίλησαν οι παράγοντες του κλάδου με αφορμή την παρουσίαση του βιβλίου του Μιχάλη Ανδρουλιδάκη με τίτλο «Η ιστορία των ασφαλιών και ο ασφαλιστικός σύμβουλος του σήμερα». Ο συγγραφέας αναφέρθηκε στην καθοριστική συμβολή του Προέδρου του ομίλου Ντέμκο Δημήτρη Κοντομινά στην ελληνική αγορά ασφαλιών. Ο κ. Κοντομινάς από την πλευρά του έστειλε μήνυμα αισιοδοξίας για τον κλάδο. Οι εταιρείες αξίζουν τόσο όσο αξίζουν οι άνθρωποι τους, έλεγε ο Χένρι Φόρντ. Ο Μιχάλης Ανδρουλιδάκης είναι ένας από τους ανθρώπους που ξεκίνησαν την ασφαλιστική τους διαδρομή στην Interamerican. Με αξίες, ήθος και συνέπεια που, όπως εξηγεί στο βιβλίο του για την ιστορία των ασφαλιών στην Ελλάδα, οφείλονται στον άνθρωπο που άνοιξε το δρόμο της ασφαλιστικής αγοράς στη χώρα μας, τον Δημήτρη Κοντομινά. Ήταν ο μεντοράς μου. Μου είχε μάθει πράγματα που δεν υπήρχε περίπτωση να τα μάθω ποτέ στη ζωή μου. Ήταν φωτοδότης για μένα. Μου έδωσε φως και το ακολούθησα αυτό το φως και έφτασα εδώ πέρα που έφτασα. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός αγαπιέται, λατρεύεται. Περνώντας μέσα από τις 264 σελίδες του βιβλίου, η ιστορία των ασφαλιών ζωντάνεψε χθες στην αίθουσα του Ιαννού με τους βασικούς προτεργάτες της ασφαλιστικής βιομηχανίας να δίνουν το παρόν, τιμώντας αυτόν που έκανε το πρώτο βήμα. Εκείνος είναι πάνω απ' όλα ο δημιουργός όλων των προσπαθειών που έχουμε κάνει όλοι στην ασφαλιστική βιομηχανία. Τον ευχαριστώ δημοσίως γι' αυτό. Αυτή η σχολή της Interamerican έδωσε τη δυνατότητα σε όσους ήθελαν και είχαν το κέφι και το μεράκι να κάνουν πράγματα για τα οποία και οι ίδιοι και νομίζω και το περιβάλλον τους είναι περήφανοι. Και αυτό το οφείλουμε σε αυτόν τον άνθρωπο που είναι εδώ μαζί μας, όπως τον κύριο Κοντομινά, που πολλές φορές μπορεί και μην το καταλάβαινε ότι αυτό που έκανε έδωνε την όθηση και τα εργαλεία εκείνα που θέλαμε, κύριε Κοντομινά, για να κάνουμε τη δουλειά. Ανάμεσα σε παλιούς φίλους και στενούς συνεργάτες, ο Δημήτρης Κοντομινάς περιέγραψε τις προοπτικές της ασφαλιστικής αγοράς, στέλνοντας ένα αισιόδοξο μήνυμα για αυτά που έρχονται. Και αν περνάμε μια κρίσιμη περίοδο τώρα, γιατί πρόκειται περί μεγάλης κρίσης, ίσως μία από τις μεγαλύτερες, έχω την πεποίθηση ότι σε λίγο καιρό θα αλλάξουν μερικά πράγματα. Είμαστε υπερήφανοι για αυτά που έχουμε προσφέρει στους πελάτες μας. Δεν έχουμε κοροϊδέψει κανέναν. Τα συμβόλαια είναι σωστά φτιαγμένα, πολύ καλά φτιαγμένα και σήμερα και χτες και προχθές και αύριο θα είναι ακόμα καλύτερα. Ο ανταγωνισμός είναι σκληρός και είναι σκληρός γιατί το εισόδημα το δικό μας των Ελλήνων έχει μειωθεί κατά 40-50% σε πάρα πολύ κόσμο. Στο βιβλίο με τίτλο «Η ιστορία των ασφαλιών και ο ασφαλιστικός σύμβουλος σήμερα», ο Μιχάλης Ανδρουλιδάκης, εκτός από μια ιστορική αναδρομή, προσφέρει στους νέους ασφαλιστές ένα ολοκληρωμένο εγχειρίδιο επιτυχημένων πωλήσεων για ένα επάγγελμα με μέλλον. Και αυτό το επάγγελμα έχει μέλλον. Από του χρόνου και μετά που θα αλλάξουν τα πράγματα θα έχει μεγάλο μέλλον. Εάν πεις ποτέ ότι πέτυχες, έσβησες, λέει ο Μιχάλης Ανδρουλιδάκης, επαναλαμβάνοντας τα λόγια του μέντορά του και προτρέποντας τους νέους ασφαλιστικούς συμβούλους να έχουν προτεραιότητα το συμφέρον του πελάτη τους.